Ζω τις πιο άσχημες στιγμές μου με το πιο μορφό τρόπο. Το χαμόγελο μου τρόπαιο στον αγώνων τον τόπο. Λεπτό προς λεπτό ρίχνω τον εγωισμό και παλεύω για να δώσω στα κακά να μην ενδώσω. Σε μια θηρίδα, μια ελπίδα τελευταία κρατημένη, γιατί κανείς δεν μπορεί να ξέρει αύριο τι θα συμβεί. Μια ελπίδα κρατημένη όσο το τώρα διαβαίνει και γίνεται παρελθόν και το μέλλον παρόν. Μη μασάς, μια ζωή περνάει σαν μια μπόρα και το μόνο που υπάρχει είναι το τώρα. Και αυτό μόνο τώρα, παίρνω λίγη φορά ακόμα και τα αφήνω να τσουλήσει. Όποιος δει καπνό να τρέξει τη φωτιά να σβήσει. Όποιος είναι εκεί έξω να έχει το νου του στον δρόμο. Μια ανάσα βαθιά, πνευμόνες φυσικά οξυγόνο σε έναν κόσμο που και παραμικρή λεπτομέρεια παίζει ρόλο. Εμείς ρόλους ποτέ δεν θα παίξουμε με νύχια και με δόντια στον αγώνα όσο αντέξουμε. Είναι τα πάντα ακριβά, η φτωχός εγώ με μόνα έξοδα νερό, καφέ φαγητό και τον υδρότα να τρέχει και να μην φτάνει η τσέπη. Να δαμάσει τα θέλω, να κατευνάσει τα πρέπει. Είναι τα πάντα ακριβά, η φτωχός εγώ με μόνα έξοδα νερό, καφέ φαγητό και τον υδρότα να τρέχει και να μην φτάνει η τσέπη. Να δαμάσει τα θέλω, να κατευνάσει τα πρέπει. Μια μπουκιά φαγητό και δυο γουλιές νερό, μια σκεπή, αγάπη χωρίς πρέπει και μη. Παλεύουμε μια ζωή, για μια ζωή ελεύθερη. Μία δεν πρόκειται να υπάρξει δεύτερη. Απορροφάμε κεραυνούς σαν Αλέξη κεραυνή. Ενέργεια στη γη και από εκεί σε όλους, σαν να φέρνω κοντά τους κι απομακρυσμένους πόλους. Πολύ αληθινά για να είναι αληθινά, αφού η ολότητα δεν απορροφάται από όλους. Δεν χωράμε όλοι μας σε όλους τους χώρους, παίρνουμε κόπους για να θερήσουμε πόρους. Σε δύσκολους καιρούς, σε εγρηγορσιονούς, υπερβαίνουμε νόμους κρατώντας αιωνίους όρκους για όλους. Ανά πάσα στιγμή δεν χωράνε σύνορα και περιορισμοί, σαν την αγάπη μας χωρίς πρέπει και μη. Όλοι μαζί ένα συνοθήλευμα με πατρίδα τη γη τόσο μεγάλη και ταυτόχρονα τόσο μικρή. Κουράγιο σε αυτούς που γνωρίζουν υπομονή. Όσοι απ' την άλλη νομίζουνε πως όλα τα είδαν. Μια γη είναι μεγάλη αλλά κουκίδα στο σύμπαν. Αλλά κουκίδα στο σύμπαν. Είναι τα πάντα ακριβά και εγώ φτωχός με απορίες του τύπου τι, γιατί, πότε και ποιος. Είναι τα πάντα ακριβά και εγώ φτωχός ψάχνω διαρκώς ποιος να είναι ο τυχερός συνδυασμός. Είναι τα πάντα ακριβά και εγώ φτωχός με απορίες του τύπου τι, γιατί, πότε και ποιος. Είναι τα πάντα ακριβά και εγώ φτωχός ψάχνω διαρκώς ποιος να είναι ο τυχερός συνδυασμός. Και στα παιδιά μας